όχι έτσι θα την αχτείς. Ευχαριστώ σου μη. Σε καλύβω. Δηλώνει 4 μέτρα μακριά σου. Εγώ τι στολή φαίνεται να φοράω, την ελληνική ή τον AAF? 6 μέτρα μακριά μου, 8. Τώρα έχουμε μία συνάρτηση στο πλωστάσιο μας. Ναι, μην γίνετε χαμπρά Είναι ιδέες, δύσκολο παιδιά. αυτή εκεί πέρα εκεί που είναι. Εγώ περιμένω με σηκώσει. Περίμενε, Διονύση, κάτσε μακρύσου λίγο να δοκιμάσουμε λίγο την έτοιμα στη δουλειά σου. Δηλώνει 4 μέτρα. Α, είσαι στο ματεράκι το μικρό δίπλα στην παραγκά. Το χαμνάκι μέσα σε ένα θάμνο είμαι πίσω. Δεν πειράζει ρε, πάω να την πιάσω. Βάλ την όπισθεν και πάνε εκεί δίπλα στο τυχάκι σε ένα θάμνο μέσα. Σε είδα, έρχομαι. Καλό Εγώ πάω να κρύψιμο, κάνω ούτε μόνο ψόφιες δεν το παίρνω. gun. Ναι, ρε. Εγώ πάω μακριά από την άρκη. Καλή Πώς με ιδέα. είδε το μποτάκι. Μιτσέα, κοίτα από κάτω σε μένα. Με βλέπεις λίγο. Φοράω τη στολή την ελληνική ή την άλλη, ναι. Μισό να γυρίσω. Την ελληνική φοράς. Εγώ βλέπω πάνω μου ότι φοράω την άλλη πάντως. Εντάξει, τέλος πάντων. Άλλος πασμενός. Σαν εδώ. Δεξιά πάνω, Πάει και αυτή. ανεβαίνοντας Πάει στην και αυτή, πάει πλαγιά. και αυτή. Μπράβο. Την ελληνική Στις φορά πέτρες μπροστά. και έχει και το XML πάνω. Κάποιος να μου φτιάξει το armored. Δεν επισκευάζεται πέρα από εδώ, από το επίπεδο που το έχω επισκευάσει. Α, ναι, οκ. Από το φορτηγό Κάτσε, ευθεία λάθος. επάνω. Α, στο φορτηγό πάνω. Από το φορτηγό δεξιά ευθεία επάνω. Λοιπόν, εγώ τώρα που μπαίνω, που χάλασε το όχημα. θέσεις όπως ήμασταν ακριβώς, μόνο που το άτομο που ήταν Στην στο πλαγιά, φορτηγό στην που πλαγιά, διαλύθηκε, εσύ. Μπροστά στις πέτρες. άτομο έχουμε εχθρό. Πάω με το σούμι. Σούμι. Μπες Γιώργο. Μπήκα, είμαι μέσα, αλλά μπορεί να γυρίσει. Πού σε πέτυχε ο Καραγκιόζης εδώ απάνω, ρε φιλέ. Ήταν εξαπλωμένος ρε κάτω. Ήταν μπροστά εξαπλωμένος στην Βάζω αυλή τη εκεί. συνάρκη στο φορτηγό. Σνάιπερ είναι. Κοίτα μην με πυροβολείς κανένας. Για να την Πού ανεβαίνουμε εμείς τώρα? Όσοι ήταν στο όχημα που φορτηγό. καταστράφηκε μπείτε στην ταλίκα την πίσω, το ζάμα. Άλλον έχουμε. Εγώ μπαίνω με το σούμι. Κώστα Τζι, είσαι καλά. Ναι, είμαι με το σούμι. Ο Έχω Κώστας πει ήδη. ζει. Ναι, είμαι με το σούμι, λέω και πάω. Το άκουσα, απλά ήθελα επιβεβαίωση. Να από νάρκες είμαστε εντάξει δηλαδή, Ναι. Πολύ απλά. Είναι όλοι up. Μέχρι στιγμής. Είναι όλοι up. Upside down. Γκάνερ μπες. Είμαστε όλοι σε οχήματα. Πλησιάζω κι εγώ, περιμένετε. User in your channel timed out. Τι λέει, Άζον νημίσια στο μέσα. μοτόρι. Your channel. Παιδιά, εγώ τα παρατάω, δεν γίνεται να το ξέρεις. Κάτσε τι speaker ρε μπας και πάρει. Πιστεύω μετά θα βρέχει ακόμα και χαμός γίνεται. Βρέχει δίπλα βασικά, εκεί που είναι τη Ισλάνδη τώρα. Να ανοιγοκλίνει το ίντερνετ. Έχουμε. Σιγά σιγά τώρα. Πρέπει να Στο χάσουμε ότι τα όταν δύο θα φορτηγάκια. κάνουν άρκες. Τα φορτηγά δεν πρέπει να πείστε. Καθίστε καμιά 20 μέτρα πίσω από το πρώτο προπορευόμενο όχημα στο οποίο βρίσκομαι εγώ. Άμα είναι να πεθάνω, πεθάνω εμείς τώρα. Πού βάλαμε το λοιπόν. Ιταλίκα. Μόνος μου. Μόνος της. Όχι, είμαι και εγώ μέσα. Στο Λιζά. Πού σε Αυτό. στην καρότσα. Πες τα. Όχι στην κάτσα. Κατάλαβα να σημαίνει πατέρα της. Stop, νάρκες. Stop. Να πάω να σου πατήσω να δω θα γίνει. Ωραίος. Βγαίνω. Ρεμπέλ, θέση μου πίσω σου. Μιας και έχεις τη δύο τρέκα το αυτόματο, ανέβω πάνω στην πλαγιά εδώ πέρα. Να δεις τι μπορείς να σκαουτάρεις την πάνω από λίγο πίσω. Ανεβαίνω στην πλαγιά, παιδιά, εγώ εδώ. Μιτσιά, πάρε βολές στα 220 με 240. Ντένις, Πάω μπροστά για τις συνάρκες. καλυφθείτε γενικά. Δικά σου, πήγαινε βγάλτες. Οκ. Βαίνω λίγο στο ύψωμα, όχι τόσο ψηλά. Κρύβομαι.
Ω, είναι μπόλικες. Είναι 5. Δεν έχω και κι άλλα ρε παιδιά να δω Έξι. δεξιά. 6. Όλοι εσείς να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Ένα μπα μεγάλο. Ήταν το καλύβουμε όμως, Γιατί δεν περνάμε αριστερά ή δεξιά τις νάρκες, πρέπει να τις πάρουμε. Ναι, πρέπει να τις επανεργοποιήσουμε. Είναι ανθρωπιστική αποστολή, μην βλέπεις που έχουμε 50. Φέρνουμε δημοκρατία και ειρήνη στον τόπο. Ναι, στο Άλτις. Πάει πρώτη. Εγώ δεν έχει. Θα μου βάλεις Αυτό ένα και μπολ. αποστολή λέει γιατί έχει humanitarian ID. Μέχρι στιγμής, οκ, δεν βλέπω καμία επαφή. Μπάξε εγώ. Εδώ που κάτω μας κάσει να πάρει κι άλλους. Επαφές μπροστά. Ωραία. Μοίρασε. 200. Δεν την κάνει 200. deactivate. Κάντε μερικές φορές δεν την κάνει με την πρώτη. Το έχω κάνει 4 φορές. Έτσι σιγά. Έτσι την έκανε. Στο δρόμο μπροστά, Δεν βλέπω ακόμα. Το έχετε είναι από το καλύτερο. Καλύψου. Κάνω ένας, Πίσω. κάνω κι ο άλλος. Σε πάμε. Και από δεξιά ακούω κάτι, ναι. 220, 200. Πολύ. Μίτσι, άμα τα κοινό για να ρίξεις. Δεν βλέπω. Τι Ναι, κάνετε, τα κοινό ρε? για να ρίξεις. Α, Ρε παιδιά, τι γίνεται χαβρά YouTube. τελευταίος γεμιστήρας. Μην τις ρίχνετε άσπρο παρέ. Όχι, τους βλέπω ρε εσύ, αυτά είναι μακριά οι καρδιόλιτες. Έχω κάνει και zeroing, αλλά Εγώ, είναι 2-3 δεξιά πάνω. δεν βλέπω άλλο, πρέπει να με κάνεις λίγο πίσω ή μπροστά κάποιον. Μπροστά κάτω είναι δεξιά. Αρκετούς. Να τις κόψε. Εντάξει. Είμαι down, παιδιά, αριστερά πάμε στα τρέχια. Βλέπεις πόσο μακριά σου είναι. 22 μέτρα. Και είναι κάποιος δίπλα μου. 12 μέτρα, πίσω από το βράχο. 6-7. Μαντζελόνι, Κρατία ρε μου νόπανα! 4 μέτρα. Χτυπήθηκα. Όχι, δεν χτυπήθηκα. Ράφη. Αμερική! Δεν έχω σφαίρες στο πούλο! Καθανά. Μαλάκα. Κάτσα μέσα. Με αυτά τα κολόπαπα, Όχι μωρέ, με ρίξανε ρε μαγκιά. Πού σε χτύπησαν, πού σε χτύπησαν. Είμαι απάνω στο βράχο. Ω, και εγώ μαζί σου. Μας ήταν από αριστερά, προσοχή. Έχει και μπροστά κάποιος. Έχουμε και μια κόσμο, μάντρα. έχουμε και Αριστερά, κόσμο στον αριστερά. δρόμο. Σούμι είμαι, βασικά που να άρχισα να με σηκώσει, εδώ δίπλα σου, αλλά... Γάμο. Καπνογόνο ρε είστε. Κάμου. έλα κάτω εκεί. Καλύπτω. Εδώ στο βράχο 3 είμαστε.
Και αριστερά εδώ που είμαστε πεσμένοι έρχονται. Φέρνω βράχο το πάνω φορτηγό αριστερά. να καλυφθούμε. Το άλλο, το τρακ. Με το όπλο. Δε, το άλλο έχει τελειώσει, δεν έχει σφαίρες. Ναι, να το φέρω να το βάλω μπροστά να μας ρίχνουνε ρε φίλε. Παιδιά, εδώ στο βράχο αριστερά που είμαστε, πάντα έχουν ανέβει. Έχετε κατάκο. Είχε μπόλικο πράγμα εδώ, Δημητρή, Ναι, επειδή δεν Δεν έχεις τίποτα, καλά έχουμε και εγώ άθλη με στα τσιγό και όπλα, δεν ρε είχα φίλε. πολλά πυρομαχικά, μπορείς να μου πετάξεις κανένα μαγκ. πού είσαι? Είναι πίσω από το τρακ. Πού είσαι εσύ? Ποιον άλλες? Στον τέτοιο, στον Μίτσια. Έρχομαι. πολλές. Έχω κι εγώ 3 γεμιστήρες. Θα σου δώσω. Ω, Σάπλωσα. Είμαι στο ύψος των Άλκων. Εγώ είμαι κάτω άμα από το μπορείς να φορτηγό σηκάμε κάτω. και ελέγχω το διαφορικό. Έλα, πάρε 2 γεμιστήρες, δεν έχω άλλες κι εγώ. Με 16 σφαίρες είμαι μέσα. Μέτικ πόσους έχουμε, παιδιά? Εγώ είμαι off. Σούμι βοήθεια. Όπα, πειρά, εδώ κοντά μας. Πέφτουνε ρε πούστη. Πέθανα. Γαμώ τα σπίτια τους. Σούμι, τραβήξω πίσω όσο πιο μακριά μπορείς. Με κάτω. Δεν έχουμε medic. Μα ακόμα ζωντανός. Μπορεί να σε σώσει. Δεν μπορείς, μόνο Τάπια! Άμα δεν μπορείς να πάρεις το κουτί από πάνω μας. No medic, τίποτα, κανένας. Όχι, το έχουμε κάνει έτσι επίτηδες. Τάπια με. Αυτά τα όπλα που έχουν auto rifle είναι για πέταμα. Θέλετε να πάμε άλλη μια προσπάθεια? Εγώ είμαι Ναι, μέσα. ναι, Εγώ μέσα. κι εγώ. Μέσα. Κι εγώ. Κι εγώ.